eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Μας ρώτησαν από το περιοδικό ποιος από τους δυο μας ξέρει περισσότερα για το MT10 και είπαμε και οι δύο. Εγώ. Μαζί. Μαζί λοιπόν ξέρουμε περισσότερα για το MT από οποιοδήποτε. Και είπαμε και οι δύο ταυτόχρονα. Εγώ φίλε Λαδάρα, ειδικές συνθήκες, δεν ταιριάζει πουθενά άλλο στον πλανήτη, αν δεν το οδηγήσεις εδώ, άποψη για μηχανάκι δεν βγάζεις. Σωστό. Γιατί εγώ το οδήγησα στις ιδανικές συνθήκες στην Αλμερία. Βέβαια ήμουν παρέα με τους Ιάπωνες σχεδιαστές, όπου ήταν έτοιμοι να απαντήσουν σε κάθε ερώτηση όποτε κάναμε στάση. Πώς σε πιάσανε κορόιδο? Ναι, γιατί μου απαντούσαν στα Ιαπωνέζικα. Ναι. Και ο Μπάμπης το είχε εδώ πέρα για μία ολόκληρη εβδομάδα στην Ελλάδα, στους ελληνικούς δρόμους. Και τι σου είπανε, γιατί έχει 5.500 αφήνοντα από ένα R1? Ναι, εντάξει, έχει πάρα πολλά πράγματα λιγότερο από το R1. Δεν έχει τις μπιέλες τιτανίου, δεν έχει ζάντες μαγνησίου, ο στρόφαλος είναι διαφορετικός, τα ηλεκτρονικά είναι τελείως πιο απλά. Ναι, λίγο πιο κάτω. Ουσιαστικά όμως τα χρειάζεσαι όλα αυτά. Έτσι όπως δουλεύει στην Ελλάδα, δεν σου λείπει. Δηλαδή σου μένουν τα 5.500 στην τσέπη. Τουλάχιστον αν είναι να οδηγάς στους δρόμους και όχι σε πίστα, νομίζω ότι το MT10 δεν φαίνεται ότι είναι 5.500 φθηνότερο από το R1. Εν τω μεταξύ η εμφάνισή της, που είναι το νούμερο 1 για ένα Street Fighter, για μένα, δηλαδή θα πρέπει να σε φτιάχνει μόνο που το βλέπεις. Τους άλλους κυρίως. Ναι, είναι για να παρκάρεις πάνω σε αεροπλανοφόρο. Αυτό το design πρέπει να αρέσει μόνο σε μένα, σε σένα το περιοδικό, δηλαδή... Στα νιάτα. Είναι μοτοσυκλέτα που δεν τη λες όμορφη άσχημη. Για μένα το πιο σημαντικό από όλα που φέρνει αυτή η μοτοσυκλέτα είναι ότι κάνει τους πιτσιρικάδες να γουστάρουν μοτοσυκλέτες. Αυτό το χρώμα το οποίο είναι το καινούργιο, θα το λανσάρει αυτό το χρώμα η Yamaha σε, σε όλη τη σειρά MT. Δεν είναι πολύ καλύτερο από κοντά, γιατί το βλέπουμε στις φωτογραφίες και λέγαμε... Ναι, του πάει. Από το μαύρο είναι σαφώς καλύτερο. Πολύ καλύτερο. Και η ζάντα, αυτό το περίεργο χρώμα που πάλι στις φωτογραφίες το βλέπεις και λες αλλά τελικά αυτό του πηγαίνει πάρα πολύ. Στο MT10 συγκεκριμένα. Του πάει σαν στυλ μοτοσυκλέτα, σε μένα μου αρέσει πάρα πολύ. Δείχνει ότι είναι ξεχωριστό, σαν ειδική έκδοση. Είναι πολύ ωραίο. Λίγο πίσω θα μπορούσαν να είναι πιο τολμηροί στη σχεδίαση, δηλαδή το μπροστά είναι 1-2 level πιο τολμηρό από ότι η ουρά. Πάμε να δούμε λίγο την σχέση, ας το πούμε έτσι, δύναμης που έχει με το Pro 1. Τι λες για αυτό? Κοίταξε, στο δυναμόμετρο πάνω έχουμε τη δυναμομέτρηση, ξέρουμε. Η δυναμομέτρηση είναι αυτή εδώ. Αναλυτικά στο τέτοιο που κυκλοφορεί τώρα αυτή τη στιγμή. Με το R1 που είχαμε μετρήσει εμείς είχε βέβαια ολόκληρη εξάδελφη Αχράποβιτς και είχε 170 κάτι ύπους. Αυτό έχει σχεδόν 140. 139,1. Είναι 139,1. Είναι μια μοτοσυκλέτα που τη ευχαριστιέσαι στον δρόμο και κυρίως τη ευχαριστιέσαι στους ελληνικούς δρόμους. Κάτι το οποίο πραγματικά δεν το περίμενα. Μακάρι να είχαν αλλάξει και το κυβότιο, αλλά το ότι αλλάξαν την τελική μετάδοση πραγματικά μπορεί να βγάλει όλη του τη δύναμη μέσα σε 50 μέτρα. Πράγμα που δεν μπορεί να το κάνει με ένα Superbike στους ελληνικούς δρόμους. Και είναι σαν να πετάς χειροβοβίδα σε περίπτερο. Δηλαδή, μπορείτε ένα Superbike να είναι ατομική βόμβα, αλλά θες χώρο, ρε παιδί μου. Αυτό κάνει μεγαλύτερη ζημιά και ας έχει λιγότερα άλογα από ότι το R1.
Στο τέλος Οκτωβρίου λοιπόν γράφουμε αναλυτικά πώς είναι να οδηγάς ένα MT στην Ελλάδα. MT10. Εμένα το πλαίσιο μου έχει αρέσει στους εκπληκτικούς δρόμους της Αλμερίας. Πώς σου φάνηκε εσένα στην Ελλάδα εδώ? Συνδυάζει πολύ καλά την ευελιξία με την άνεση που δεν το περίμενα. Δηλαδή το R1, αν θυμάσαι από το τεστ που είχαμε κάνει πάνω στις Σέρρες, ήταν το πιο δύσκολο από τις 3 μοτοσυκλέτες που είχαμε εκεί, μέσα στο εσάκι να αλλάξει πορεία. Ήταν το πιο σταθερό, αλλά ήθελε περισσότερη δύναμη στα χέρια. Αυτό σε εντυπωσιάζει με την ευελιξία και πόσο λίγη δύναμη στα χέρια θέλει, ακόμα και στις υψηλές ταχύτητες. Είναι και σταθερό, παρόλο που είναι σταθερίζεται, είναι και ευέλικτο. Είναι τα καλύτερα setup που υπάρχει για τέτοιες υποδύναμες μοτοσυκλέτα. Δηλαδή, μοτοσυκλέτα που πάει εύκολα πάρα από 250 και είναι τόσο ευέλικτη και φιλική στις χαμηλές ταχύτητες. Λοιπόν, στο τέμπος που κυκλοφορεί τώρα, μαθαίνετε τα πάντα για το MT10. Ωστόσο πες μου, αξίζει στην Ελλάδα να πάρει κανείς Street Fighter μοτοσυκλέτα? Street Fighter δεν ξέρω, το MT10 όμως.